Αγίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δαϊθώμε. Υπέρ πλεόντων οδηπαρούντων ασούντων καμνόντων εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών Κυρίου δαϊθώμε. Υπέρ του αγιαστήνε το γεδόρο τούτο ότι επιθετήσει και δυνάμει και ενεργεία του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δαϊθώμε. Υπέρ του καταπιτήσει τη σύνταση τούτου στην καθαρτική της υπηρεσίας τριάδος ενέργεια Κυρίου δαϊθώμε. Υπέρ του δωρετήνη αρτιστικά της απολυτρώσεως στην ευλογία του Ιορδάνου Κυρίου δαϊθώμε. Υπέρ το ποτιστήνε ημάς ποτισμών γνώσεως και ευσεβίας διά της επιτήσεως του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δαϊθώμε. Υπέρ το γεννητήρε το είδωρο τούτο αυτασίας πηγήν αγιασμού δώρων αμαρτημάτων λυτήριων ισίας ψυχής και σώματος και προς πάσαμε ωφέλη ανεβητήριον του Κυρίου δαϊθώμε. Υπέρ του γενέστε αυτό είδωρο αλόμενον η ζωή αιώνιον του Κυρίου δαϊθώμε. Υπέρ του αναδειχθήνει αυτό αποτρόπιον και καθαρτήριον πάσης επιβολής και ενεργείας ορατών και ορατών εχθρών του Κυρίου δαϊθώμε. Υπέρ των αντρούντων και αλλοιωμένων εξ αυτού εις αγιασμών οίκων του Κυρίου δαϊθώμε. Υπέρ του γενέστη αυτοκατάρσεων ψυχών και σωμάτων πάστη της αλλοιωμένης πίστη και μεταλαμβάνουσιν εξ αυτού του Κυρίου δαϊθώμε. Υπέρ το καταξιωθήνε ημάς εμπνευστήν εγγυασμό δια της των υδάτων τούτο μεταλήψεως και αγρά το επιθανία του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δαϊθώμε. Υπέρ το εισάκουσε σε Κύριο το Θεόν φωνής της αίσεως ημών των αναρτωθών και ελεήσε ημάς του Κυρίου δαϊθώμε. Στην και ανάγκης του Κυρίου δαϊθώμε. Αντιναδός όσων ελεησόν και διακύλαξον ημάς ο Θεός και συγχαρητή. Αναγίας ευνάπου υπερευλογημένης ευλώσου Ευχαριστώ Παρθένου Μαρία και τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντε σε αυτούς και αλλήλους και πάσα τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθωνέτα. Ότι πρέπει σε πάσα δόξα τιμή και προστήρησης το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την είναι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Η πάση και το πνεύμα σου τα σκεφαλάσιμο το Κυρίο κλείνουμε. Κλείνω Κύριε το ούσο και πάτουσαν ημών Ιορδάνη, βαπτιστήνε κατά δεξάμους και αγιά σας τα γύρω τα ευλόγησαν πάντα σε εμάς τους δια της κλήσεως των εαυτών αυχαίων σημαίνοντας του της δουλείας πρόστιμα
και καταξίωσεν ημάς εν πεστήνε του αγιασμού σου δια του στο ύδατος νου του μεταλήψεως του κερατισμού και γενέστο ημίν Κύριε υγείαν ψυχής του και σώματος. Σιγάρει ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, εσύ την δόξα αναπέμπομαι, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, είναι και αεί και εις τους αιώνας των αιών. Αμήν. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένους σου Κύριε, ή της τριάδας εφανερός και προσκύνησης, το γαργενήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητών σε Υιόν. Πέτρο, εσύ ρε. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένους σου Κύριε, ή της τριάδος εφανερώθη προσκύνηση, του γαργενήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητών σε Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, ευεβαίου του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και τον κόσμο φωτίσας δόξαστη. Σου Κύριε, εν της τριάδος εφανερώθη προσκύνηση, του γαργενήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητών σε Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, ευεβαίου του λόγου ασφαλής, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και τον κόσμο φωτίσας δόξαστη. Επεφάνης ημέρων τικουμένη, και το φως σου Κύριε, εσημειώθη επιμάθη γνώση κινούντας σε, ήλθες εφάνης το φως το απρόσιτο. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένους σου Κύριε, εν της τριάδος εφανερώθη προσκύνησης, του γαργενήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητών σε Υιόν ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς, ευεβαίου του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και τον κόσμο φωτίσας δόξασι. Δόξα σε ο Θεός η ελπίσιμον δόξαση. Τον Ιορδάνο το Ιωάννο βαπτιστήνε και τον Αλεξάνδρος με την ημών σωτηρία, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, και πρεσβεείς Παναχράντου και Παναμού Αγίας Αυτομητρός, δυνάμει του τιμίου και ζωοποιού σταυρού, προστασίες των τιμίων απορρονίων δυνάμεων σωμάτων, ηγεσίας του τιμίου εν δόξου πρωτού του Πατρόμου του Βαγιστού Ιωάννου, των Αγίων εδώ σε Πανεπιστήμιο και Πρωτοπαρηθέρων Αποστόλων Πέτρων και Πάμων και Πάμων των Αγίων Αποστόλων, των Εναγίης Πατέρων ημών μεγάλων ιεραρχών και οικουμενικών διδασκάλων,
Βασιλείου του Μεγάλου Γρηγορίου, του Θεολόγου και Ιωάννου του Χριστόμου, την Θεία Μυστολογία να τελέσαμε. Νικολάου του Εμμύρης, Πυρήνος Επισκόπου του Μεθούντος, Νεκαρίου Πενταπόλεως και Ρηγίνης, Μεσαρίνους και Οικουμενίου του Επισκόπων Τρίκης των Θανατουργών, του Οσίου Πατρός ημών Αλεξίου του ανθρώπου του Θεού, των Αγίων και Δικαίων, ο Θεοπατώρων Εκκεντιάνης και Πάμη των Αγίων, ελεήσει και σώσα ημάς αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, ο Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Η Αγία Τριά στα τυλάξει πάντως ημάς, καλημέρα, χρόνια πολλά και αποτιμένα. Ευχόμεθα και πάλι τον χρόνο να είμαστε εδώ ή σε αυτό το πολυμετήριο ή κάποιο άλλο ή στη Λίμνη, αναλόγως τον καιρό που θα έχει, για να χαρούμε πάλι τα θεοφάνεια του Θεού μας. Χρόνια πολλά και αποτιμένα. Τώρα θα βγει η εικόνα έξω με το σταυρό, εκεί θα το σκηνείτε, το σταυρό και την εικόνα και θα πάει καθένας στο σπίτι. Όχι, δεν περάει. Δεν έχω πάρει. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένος ο Κύριε, ή της Τριάδος εφανερώθη προσκύνησης, ουγαρ γεννητόρος η φωνή προς εμαρτύρησιν, αγαπητών σε Υιόν ονομάζουσαν, και το πνεύμα εν είδη περιστεράς εβεβαίου του λόγου το ασφάλες, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και των κόσμων φωτίσας δόξα Συ.